Η παραλία της Λίμνου βρίσκεται στη βορειοδυτική πλευρά της Χίου. Το κοντινότερο χωριό είναι η Βολισσός, η οποία απέχει 24 χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης. Η παραλία μας απέχει 2 χιλιόμετρα από το χωριό της Βολισσού και μόλις 700 μέτρα από το λιμανάκι στα Λιμνιά. Είναι προσβάσιμη με αυτοκίνητο, δίκυκλο και λεωφορείο και η διάρκεια της διαδρομής είναι περίπου 45 λεπτά με 1 ώρα. Βρίσκεται βορειότερα από την παραλία των Λευκαθιών. Είναι και αυτή μια από τις ομορφότερες και πιο τουριστικές παραλίες του νησιού που προσελκύει πάρα πολλούς επισκέπτες. Το μήκος της παραλίας είναι 350 μέτρα περίπου και το πλάτος της είναι κατά μέσο όρο 30. Είναι αμμώδης τόσο στην ξηρά όσο και στον πυθμένα της θάλασσας. Στην περιοχή υπάρχουν πολλά εξοχικά σπίτια, καθώς επίσης ψαροταβέρνες με φρέσκα θαλασσινά και καφετέριες. Έχει έντονη νυχτερινή ζωή κατά τους καλοκαιρινούς μήνες. Εκεί συναντά κανείς ξένους τουρίστες, αλλά και Έλληνες που κατάγονται από τη Βολισσό ή τα περίχωρα και έρχονται για να επισκεφτούν τους δικούς τους με τις οικογένειές τους. Η κάμερα των θαλάσσιων αποδράσεων κατέγραψε την άποψη μερικών παραθεριστών για την παραλία της Λίμνου. Ας την ακούσουμε. Είσαστε από εδώ, από Χίο? Εγώ είμαι. Μόνιμος κατοίκος? Όχι. Από πού? Αθήνα. Ποιος είναι ο λόγος που επιλέξατε αυτή την παραλία? Έχω σπίτι κοντά και έρχομαι τακτικά. Δεν σας ταλαιπωρεί λίγο η απόσταση από το κέντρο της πόλης? Το σπίτι μου όχι, γιατί το σπίτι μου είναι κοντά. Μένετε πολλές μέρες το χρόνο εδώ? Περίπου 10. Εσείς? Εγώ είμαι σύζυγος, οπότε τα ίδια. Ίδια. Έχετε και παιδάκια? Όχι ακόμα. Γιατί η παραλία προκαλεί τα παιδιά για να παίξει κάποιος. Εμείς είμαστε νιόπαντροι, δεν έχουμε προλάβει ακόμα. Εύχομαι να ζήσετε και καλό καλοκαίρι. Ό,τι με περισσεύει τέλος πάντων, έτσι. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Είσαστε από εδώ, από Χίο? Ναι, Ποιος είναι ο λόγος που διαλέξατε αυτή την παραλία για να κάνετε μπάνιο? γιατί πάντα είναι καθαρή και πολύ ωραία για να παίξουν τα παιδιά. Μένετε εδώ κοντά ή στην πόλη? Στην πόλη. Και έρχεστε κάθε φορά? Κάθε Σαββατοκύριακο μένουμε εδώ. Πολύ ωραία. Εσένα σου αρέσει εδώ η παραλία? Ναι. Πώς σε λένε? Αλέξη. Και τι κάνεις στην παραλία, παίζεις με τα κουβαδάκια? Ναι. Πόσες ώρες, είσαι πολλή ώρα στη θάλασσα? Ναι. Σου αρέσει πολύ? Ναι. Μπράβο, καλό μπάνιο. Τα νερά της παραλίας είναι πεντακάθαρα και ζεστά. Η παραλία προσφέρεται για παιχνίδια και ηλιοθεραπεία, ενώ διαθέτει ομπρέλες, ξαπλώστρες, ντουζ και αποδυτήρια. Το κοντινότερο αλλιευτικό καταφύγιο βρίσκεται στο νότιο μέρος της παραλίας. Είναι το λιμανάκι των Λιμνιών που σας παρουσιάσαμε σε προηγούμενη εκπομπή. Εκεί υπάρχει κατάλληλη υποδομή για την καθέλκυση μικρών σκαφών. Ρίξαμε την βάρκα μας στο λιμανάκι των Λιμνιών. Μετά από τα Λευκάθια, που ήταν μια παραλία που συζητήσαμε στην προηγούμενη εκπομπή, συναντάμε τη Λίμνο. Και στη συνέχεια θα συναντήσουμε την παραλία Λαμψά. Συνεχίζοντας την πορεία μας, συναντάμε την παραλία Λαμψά, η οποία βρίσκεται βορειότερα από την προηγούμενη, η οποία είναι η Λίμνος. Μόλις 500 μέτρα βορειότερα βρίσκεται η παραλία των Λαψών. Είναι μια πανέμορφη παραλία με μήκος 200 μέτρα περίπου και πλάτος 50. Σε αυτή την παραλία δεν υπάρχουν εστιατόρια ή καφετέριες. Έτσι μπορεί κάποιος να απολαύσει τη θάλασσα με ηρεμία και ησυχία, χωρίς να παραλείψει να εφοδιαστεί με ομπρέλες, γιατί δεν υπάρχουν στην παραλία. Ταξιδεύοντας βορειότερα με τη βάρκα μας, στα 800 μέτρα περίπου, συναντήσαμε μια μικρή ερημική παραλία. Η πρόσβαση σε αυτή την παραλία γίνεται μόνο από τη θάλασσα, καθώς δεν υπάρχει δρόμος που να την προσεγγίζει. Σε αντίθεση με τις άλλες παραλίες της περιοχής, τόσο η ακτή όσο και ο βυθός είναι πετρώδης. Στην παραλία αυτή δεν συναντήσαμε κάποιο λουόμενο. Λογικό βέβαια. Και έτσι σταματήσαμε για να ασχοληθούμε με την υποβρύχια αλληλεία και συγκεκριμένα με το κυνήγι με ψαροτούφεκο. Πριν σας παρουσιάσουμε την εμπειρία μας από το βυθό, ας δούμε τον εξοπλισμό που θα πρέπει να έχει προμηθευτεί όποιος προσπαθήσει να ασχοληθεί με αυτό. Βρισκόμαστε σε μια μικρή παραλία, η οποία δεν είναι προσβάσιμη οδικός. Βρίσκεται ανάμεσα στην παραλία των Λαψών και της Αγίας Μαρκέλας και λόγω του ότι ο βυθός είναι πετρώδης σχεδόν σε όλο της το μήκος, προσφέρεται για υποβρύχια ψαρέματα. Μπορεί λοιπόν ένας ερασιτέχνης αλλιέας, αφού εξοπλιστεί με τον κατάλληλο εξοπλισμό του, να δραστηριοποιηθεί σε αυτό το χόμπι. Ας δούμε όμως τι εξοπλισμό θα πρέπει να έχει κάποιος που θα θέλει να ασχοληθεί με το ψαροτούφεκο. Βασικό βέβαια εργαλείο είναι το ψαροτούφεκο, το οποίο συνήθως έχει δύο μορφές στο καμάκι του, το μονό καμάκι ή μία τρίαινα, ανάλογα με το είδος των ψαριών που θα θέλει να ασχοληθεί. Οπωσδήποτε, πολύ σημαντικό είναι να έχει μία σημαδούρα, είναι ένα φουσκωτό μπαλονάκι,
το οποίο έχει ένα σημαίακι στο πάνω μέρος του. Αυτό συνοδεύεται με ένα σκοινί και δεν θα πρέπει να απομακρύνεται πέρα από τα 10 με 12 περίπου μέτρα. Επίσης, βατραχοπέδιλα, μία μάσκα. Σε κάποιες περιπτώσεις φορούν και κάποιες κάλτσες για να μην γλιστρούν τα βατραχοπέδιλα όταν πρόκειται να κάνουν καταδύσεις σε πολύ πιο βαθιά νερά πέραν των 10 μέτρων. Οπωσδήποτε την στολή του ψαροτουφεκά. Αυτή σαν στόχο έχει να απομονώσει τη θερμοκρασία του σώματος με την θερμοκρασία της θάλασσας και έτσι να μην κρυώνει ο ψαροτουφεκάς. Και προς το τέλος εδώ του εξοπλισμού βλέπουμε κάποια βαρύδια για να μπορούν να τον κρατήσουν περισσότερη ώρα στο βυθό της θάλασσας και να μπορέσει να αντισταθμίσει την άνοση. Επίσης μία σακουλίτσα με δίκτυο που θα μπορέσει να βάλει τα αλλιεύματά του, γάντια, γιατί πολλές φορές θα χρειαστεί να κρατηθεί από κάποιον βράχο να μην τραυματιστεί, και ένα μαχαίρι στις έσχατες περιπτώσεις που μπορεί να μπλέξει σε κάποιο δίκτυ ή ακόμα και να σκοτώσει ένα ψάρι το οποίο κινδυνεύει να του φύγει. Αυτός λοιπόν είναι ο εξοπλισμός. Ας δούμε λοιπόν τώρα πώς θα εξελιχθεί ένα υποβρύχιο ψάρεμα με ψαροτούφεκο.
παραλίες της βορειοδυτικής Χίου προσφέρουν μεγάλη ποικιλία επιλογών για τον επισκέπτη τους καλοκαιρινούς μήνες, τόσο κατά τη διάρκεια της μέρας όσο και της νύχτας. Αν βρεθείτε στην περιοχή, σας συνιστούμε να έχετε την πετονιά ή το ψαρωτούφεκό σας, μαζί με τον απαραίτητο εξοπλισμό και δεν θα χάσετε.